Αν θες να φτιάξεις το σημερινό πιάτο, βασικά δεν θες να το φτιάξεις. Πρέπει να το φτιάξεις, πρέπει να το δοκιμάσεις. Μυρίζει τέλεια. Δες το βίντεο. Καλώς όρισες στο σημερινό βίντεο. Αφού είδες τι έχουμε φτιάξει, πόσο νόστιμο φαίνεται και αυτό που δεν ξέρεις είναι ότι είναι πάρα πολύ εύκολο να το φτιάξεις σπίτι σου χωρίς να ξέρεις κάτι για μαγειρική, χωρίς να έχεις ξαναμαγειρέψει ποτέ, απλά να ακολουθήσεις αυτά που θα σου δείξουμε εδώ. Τόφου, μανιτάρι, μακαρόνι. Πολύ προσιτό, πολύ εύκολο. Για το τόφου μπορείς πλέον να το βρεις και στα μεγάλα σούπερ μάρκετ, διαφορετικά μαγαζιά με βιολογικά ή ξέρεις αυτά τα vegan ωραία μαγαζιά που σου στέλνουν και στο σπίτι άνω του 40 ευρώ είναι το sponsor, δεν ξέρω, δεν λέω ποιο είναι. Ναι, εσείς που ξέρετε, ξέρετε. Η συγκεκριμένη συνταγή μπορεί να γίνει με noodles, μπορεί να γίνει με καρανιά ολικής, μπορεί να γίνει με οτιδήποτε έχει σχέση, ακόμα και με ρύζι. Μπορείς να το κάνεις με οτιδήποτε έχει άμυλο, με οτιδήποτε είναι, ξέρεις, αυτό που λέμε εύκολη μορφή υδατάνθρακα που μπορείς να τη βρεις παντού και δεν κοστίζει. Τι θα χρειαστείς για το συγκεκριμένο βίντεο? Θα σου το δείξω. Αυτό που θα χρειαστεί να κάνεις για το συγκεκριμένο βίντεο είναι να αφήσεις το like σου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για τον αλγόριθμο του YouTube και για το κανάλι για να μπορέσει να δει περισσότερος κόσμος το τι γίνεται και πόσο εύκολα και όμορφα μπορείς να φτιάξεις νόστιμο φαγητό ως vegan. Είναι μια συνταγή η οποία δεν έχει μεγάλο χρόνο προετοιμασίας. Ουσιαστικά πρέπει να κόψεις τα υλικά, να βάλεις τα μπαχαρικά σου, να τα ανακατέψεις, να τα μαγειρέψεις και να το κοιτάζεις να συμβαίνει. Πάμε να δούμε τι πρέπει να κάνεις. Πριν πάμε να δούμε τι πρέπει να κάνεις, δες τις συνταγές που έχω στο κανάλι μου, πάτα τόφου στο κανάλι μου ο Ασμός και θα σου βγάλει, έχουμε την πιο εύκολη συνταγή για τόφου, τη δεύτερη πιο εύκολη συνταγή για τόφου, το τοφάνικο που είναι λίγο πιο ακριβό και άλλη μία την οποία δεν θα σου την πω. Έχω την playlist μέσα στην περιγραφή του βίντεο καθώς και στο πρώτο καρφισωμένο σχόλιο σε αυτό το βίντεο. Let's go. Για το συγκεκριμένο βίντεο αυτό που χρειάζεσαι είναι 2 blocks, 2 τούβλα αν θέλεις τόφου, είναι 200 γραμμάρια το καθένα. Έχεις 4 σκελίδες σκόρδο, 4 μεγάλα κρεμμύδια, εδώ έχουμε 2 κόκκινα και 2 έτσι, άσπρα, 2 ξανθά και έχουμε περίπου 1,5 πακέτο μανιτάρια. Αυτό βγάζει κάτι παραπάνω από 600 γραμμάρια, μπορεί να γίνει και με λιγότερα προφανώς, αυτά έχουν να κάνουν με τη γέμιση. Δίπλα ακριβώς θέλεις την κατσαρόλα σου η οποία θα γεμίσει με όλα αυτά τα ωραία υλικά. Για λόγους ευκολίας και για λόγους ταχύτητας, εγώ θα τα κάνω μία και έξω, ουσιαστικά θα τα ψιλοκόψω όλα και θα τα βάλω μέσα στην κατσαρόλα. Παρ' όλα αυτά, εσύ μπορείς να ξέρεις, να τσιγαρίσεις πρώτα το κρεμμύδι, πρώτα τα μανιτάρια, αναλόγως τι θέλεις να έχει, περισσότερη και λίγο πιο, όχι άψητη γεύση, λίγο διαφορετική γεύση. Η δική μου προτίμηση είναι, δεν με πειράζει καθόλου, τα τσιγαρίζουμε όλα μαζί και πρώτο και κύριο θέλω να είναι το τόφου, είναι αυτό που θα τραβήξει τις γεύσεις από αυτά τα 3 υλικά που θα βάλουμε προηγουμένως. Πάμε να κάνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο γρήγορο timelapse και πριν μου πεις αν σου αρέσει το timelapse ή να θέλεις το σε αυτό το στυλ και να είναι όλα έτοιμα, πες μου τι σου αρέσει, διαφορετικά κρατάω το timelapse. Εμένα προσωπικά μου αρέσει, είναι αυτό που λέμε satisfying in the end, στο τέλος. Λοιπόν, πάμε timelapse τώρα. Πριν ξεκινήσουμε το timelapse θέλω να σου δείξω κάτι σε ό,τι αφορά στο πώς θα κόψεις το τόφου και πώς θα κόψεις το υπόλοιπο. Το τόφου δεν θέλω να είναι πιο χοντρό από τις συγκεκριμένες λωρίδες που βλέπεις αυτή τη στιγμή, διότι ξέρεις, δεν ψήνεται το μέσα και δεν είναι ότι δεν είναι άσχημο, είναι μια γεύση στην οποία συνηθίζεται. Επίσης, αν είναι πιο χοντρό δεν θα μπορεί να απορροφήσει αυτά τα υλικά που θα του δώσουμε, αυτή τη γεύση που θα του δώσουμε με τα μπαχαρικά μας και με τα υλικά με τα οποία θα τσιγαριστεί. Στη συνέχεια θέλεις να το κάνεις κομματάκια τέτοιου είδους. Θα μπορούσες να πεις σαν μικρά κεμπάπ σόγιας, θα μπορούσες να το κόψεις στη μέση όπως θα το κάνουμε αυτό, ας πούμε. Όταν λέω στη μέση εννοώ, συγγνώμη, οριζόντια θα μπορούσαμε να πούμε, τσακ, και στη συνέχεια να το κόψεις σε λωριδίτσες, βέβαια οι οποίες συμφωνώ, θα έλεγα ότι είναι λίγο μεγάλες, δηλαδή να το κάνεις διαφορετικά, αυτός θα ήταν ο άλλος τρόπος. Το τόφου όπως και η σόγια σε οποιαδήποτε μορφή έχουν ουσιαστικά λειτουργούν σαν σφουγγάρια. Ό,τι γεύσεις δώσεις τέτοια γεύση θα πάρουν. Γι' αυτό είναι πάντοτε καλό να έχεις αυτά τα μπαχαρικά που κάποτε έλεγες μπαχαρικά για κρέας, τώρα είναι μπαχαρικά για σόγια ή για τόφου. Είναι ακόμα και σε λωρίδες αν το βάλεις δεν είναι τόσο εύκολο στο να το φας, αλλά είναι εξίσου νόστιμο. Ήμουν ένας από τους ανθρώπους ο οποίος δεν έτρωγε τόφου. Και γιατί δεν έτρωγε τόφου? Γιατί πρώτα απ' όλα δεν ήταν τόσο προσιτό. Πρώτα απ' όλα δεν ήμουν vegan και κατά δεύτερον δεν είχα ποτέ μπει στη διαδικασία να το δοκιμάσω. Έλεγα μα τόφου, τι αυτό είναι είναι ψαρίλα, δεν μου αρέσει αυτό το πράγμα.
οποίο, οκ, ναι. Αν του βάλεις φύκια μέσα μπορεί να νομίζεις ότι τρως και ψάρι, αλλά δεν είναι αυτό το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα είναι να φας κάτι νόστιμο, κάτι θρεπτικό και το συγκεκριμένο, πίστεψέ με, είναι και τα δύο. Είναι και τα δύο, βέβαια είναι θρεπτικό από μόνο του, όταν το κάνεις νόστιμο είναι ακόμα πιο νόστιμο. Στη συνέχεια, αυτό που θέλω να τονίσω επίσης είναι το μέγεθος των μανιταριών. Για τα μανιτάρια θέλεις, παίρνεις εδώ ένα μεγάλο μανιτάρι, okay. Θέλεις να είναι περίπου το μέγεθος που έχουν τα υπόλοιπα ασφαλικά, ώστε να μπορείς να το φτιάξεις. Το συγκεκριμένο, κοίταξε τώρα, θα τσιγαριστεί, θα ανακατευθεί, θα διαλυθεί. Προσωπικά δεν με πειράζει να έχω και λίγο πιο μεγάλα μανιτάρια, διότι έχουν άλλη υφή και δίνουν έτσι μια χαρά διαφορετική σε αυτό που τρως. Και ορισμένα λίγο πιο μικρά, τα οποία θα έχουν ψηθεί λίγο περισσότερο και θα έχουν τσιγαριστεί λίγο περισσότερο. Οπότε, το ίδιο θα κάνεις και με τα κρεμμύδια σου. Θα δεις, θα τα κόψουμε ουσιαστικά σε λωρίδες, τα οποία θα ανακατευτούν μέσα. Και ας μην λέω άλλα. Time lapse. Και μετά από αυτό το 5 λεπτό κλάματος, σκόρδα. Το πιο εύκολο πράγμα με το σκόρδο, ουσιαστικά το ρίχνεις μία έτσι όπως ακριβώς έδειξα με το μαχαίρι. Προφανώς προσέχεις να μην κοπείς και εξαφλουδίζεται. Όπως βλέπεις στο συγκεκριμένο μπορείς και κάλλιστα να το φυτέψεις. Δεν είναι της παρούσης και δεν χρειάζεται. Ωραία. Τα θέλεις όσο πιο ψιλοκομμένα μπορείς, όσο πιο ψιλοκομμένα τόσο το καλύτερο. Αν δεν σε πειράζει, ξέρεις, δεν τρέχει και τίποτα, ομοίως και τα υπόλοιπα. Ακριβώς έτσι είναι ό,τι πρέπει. Πάμε να ρίξουμε τα υπόλοιπα μέσα στην κατσαρόλα μας, τα οποία ήδη ξεκινήσαμε και τσιγαρίζουμε με ελάχιστο λάδι. Στην προκειμένη περίπτωση βάλε μια πετσετούλα κάτω από τον μπάγκο σου, εκεί που κόβεις τέλος πάντων, ώστε να μπορείς να έχεις, ξέρεις, αυτή την αντιολισθητική φάση. Ένα σκορδάκι εδώ μας ξέφυγε. Πάμε να τα ρίξουμε μέσα για να σου δείξω σε τι φάση είμαστε. Σε αυτό το σημείο έρχομαι το σκορδάκι μας μέσα. Και ναι, εδώ είναι μια πολύ καλή ώρα να έχεις ανοίξει ήδη τον απορροφητήρα σου, διότι καταλαβαίνεις, θα μυρίσουν τα πάντα στο τσιγάρισμα. Λοιπόν, πρόσεξε τώρα. Τι θέλεις να κάνεις? Εδώ βλέπεις έχουμε αρκετό όγκο λαχανικών. Μανιτάρια, τόφου, κρεμμύδι, σκόρδο. Σε πειράζει αυτό? Δεν σε πειράζει καθόλου. Αυτό που πρέπει να έχεις στο μυαλό σου είναι το συγκεκριμένο. Είναι αν θέλεις μια σάλτσα, είναι κάτι που μπορείς να προσθέτεις και να ψήνεις μαζί με το οτιδήποτε αναφέραμε προηγουμένως. Ρύζι, noodles, μακαρόνια, ακόμα και κρυθαράκι, ακόμα και οποιοδήποτε τύπο μακαρονιού μπορείς να σκεφτείς. Στην προκειμένη περίπτωση θέλεις να ανακατέψεις και θέλεις να πάει περίπου ο όγκος αυτού που έχεις μπροστά σου στο μισό. Τι μπαχαρικά θα βάλεις για να γίνει η δουλειά εδώ πέρα? Λίγο αλάτι. Στην προκειμένη περίπτωση, αν σκοπεύεις να χρησιμοποιήσεις σάλτσα σόγιας, μην βάλεις πολύ αλάτι, πιθανόν να μην χρειάζεται να βάλεις και καθόλου. Μείγμα πιπεριών, το οποίο είναι 3 πιπέρια και νομίζω σπόρι κόλιαν, αν δεν κάνω λάθος. Ένα μείγμα πιπεριών, ένα κλασικό μείγμα πιπεριών είναι αρκετό. Επόμενο συστατικό, σκόρδο τριμμένο. Για την ακρίβεια είναι αποξηραμένο σκόρδο, δεν είναι ακριβώς τριμμένο σκόρδο, δεν έχεις δίκιο. Ανακατεύεις γιατί δεν θέλεις να κολλήσει τίποτα. Ήδη αυτή τη στιγμή πραγματικά το μείγμα μας εδώ πέρα έχει ξεκινήσει το μείγμα. Η ανάμειξη λαχανικών έχει ξεκινήσει και μυρίζει υπέροχα. Το τόφου ουσιαστικά βιώνει αυτό που θέλουμε ακριβώς να βιώσει, να πάρει τη γεύση και τους ζωμούς από όλα αυτά. Θα μπορείς να το κάνεις ένα τηγανάκι όλο αυτό με μικρότερες ποσότητες, εννοείται. Εγώ είπα ότι πάμε για ευκολία και ταχύτητα και γι' αυτό ακριβώς το κάνουμε έτσι. Και φυσικά μπορώ να σου πω ότι γίνεται, ειλικρινά γίνεται πεντανόστιμο και όλη η υπόθεση πάει στα μπαχαρικά και ουσιαστικά στα υλικά που έχουμε επιλέξει. Οπότε μην ανησυχείς για τίποτα.
Επόμενο μπαχαρικό. Καυτερή πάπρικα. Και ναι, εδώ μπορείς να πας μακριά. Γενικώς δεν είναι τόσο καυτερή παρότι λέει ότι είναι καυτερή. Και πάπρικα γλυκιά. Η συγκεκριμένη πίστεψε μπορείς να βάλεις ειλικρινά όσοι θέλεις. Είναι πάρα πολύ νόστιμη, βγαίνει πάρα πολύ ωραία. Η συγκεκριμένη συνταγή βέβαια σε αυτό το σημείο θέλεις να βάλεις 1, 2 ή 3 καυτερές πιπεριές και τις αναμίξεις, τις ψιλοκομμένες. Ναι, τώρα είναι η ώρα. Ήδη πριν ανακατέψουμε καν για δεύτερη ή τρίτη φορά τα υλικά μας, βλέπεις ότι ο όγκος τους έχει μειωθεί στο τουλάχιστον 1/4 λιγότερο από αυτό που είχαμε ξεκινήσει. Οπότε ξέρεις, αντιλαμβάνεσαι ότι οι ποσότητες είναι αυτές που θέλει. Αυτό που παρατηρώ αυτή τη στιγμή είναι ότι ήδη υπάρχουν κάποια ζουμιά, ξέρεις, στον πάτο, τα οποία πίστεψέ με είναι όλη η γεύση εκεί πέρα. Θες να τα ανακατέψεις, δεν σε πειράζει καθόλου αν θα σπάσει το τόφου, να ξέρεις ότι θα μείνουν πάλι κάποια κομματάκια τα οποία θα μπορείς να καταλάβεις τη γεύση τους και να τα μασίσεις, οπότε μην ανησυχείς καθόλου. Ανάβεις απορροφητήρα και αφήνεις για περίπου 10 με 15 λεπτά, εξαρτάται και από τη φωτιά σου, δες πότε για σένα είναι έτοιμα τα μανιτάρια και ουσιαστικά όλα τα άλλα τρώγονται την ίδια στιγμή. Επιστρέφουμε όταν είναι λίγο πριν να χρειαστεί θα σου το πω όταν έρθουμε. Ναι, σε αυτό εδώ ακριβώς το σημείο, ναι, μόλις η κάμερα σε θολώσει θα μπορείς να διαπιστώσεις γιατί ακριβώς πράγμα μιλάμε. Βλέπεις, οι γεύσεις έχουν αναμειχθεί, θέλουν τουλάχιστον 7 με 10 λεπτά ψήσιμο ακόμα και ήδη έχουμε βάλει τον ωραίο τα μακαρόνια. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε λιγκουίνι. Πηγαίνουν πολύ με το συγκεκριμένο not sponsored σε καμία περίπτωση. Μπορείς να βάλεις οτιδήποτε άλλο θέλεις κανονικότατα. Σε αυτό το σημείο έχει έρθει το κομμάτι που το αφήνεις απλά σε μια ζεστή εστία ίσα ίσα για να μην κρυώσει. Περιμένεις να βράσουν τα μακαρόνια. Με το που βράσουν τα μακαρόνια θα σου δείξω τι έχει να γίνει. Γενικώς να ξέρεις ότι ώρα μπορείς να το δοκιμάσεις. Και είναι έτοιμο ή σχεδόν έτοιμο. Είναι η ώρα που πρέπει να το αφήσεις απ' έξω. Τα μακαρόνια, όπως βλέπεις, είναι έτοιμα να μπουν για βράσιμο. Έχει βράσει σχεδόν, ναι, μέσα. Όλοι με γούστη. Μας έφυγε ένα, μας έφυγε άλλο ένα. Θέλεις να βάλεις λίγο αλάτι και να ανακατέψεις. Πίσω από τη συγκεκριμένη συνταγή είναι να κάνεις τουλάχιστον 2 δόσεις και μπορείς να το κάνεις και 3 αν βάλεις λίγο λιγότερο από τη γέμιση, να ξέρεις ότι γευστικά θα βγει πάρα πολύ ωραίο. Τι θα κάνουμε τώρα? Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι θα βράσουν τα μακαρόνια στα περίπου, αυτά θέλουν 8 λεπτά τα συγκεκριμένα, 7 με 10 λεπτά αναλόγως, ξαναλέω, τη φωτιά σου. Οπότε στα 6 με 7 λεπτά θα δοκιμάσουμε σε τι κατάσταση βρίσκονται τα μακαρόνια. Έχετε στο νου σου και δες σίγουρα το επόμενο σημείο του βίντεο. Το μακαρόνι είναι έτοιμο. Ουσιαστικά τώρα θέλεις να στραγγίξεις, αν δεν μπορείς να το κάνεις έτσι απλά πάρε ένα σουρωτήρι, δεν τρέχει τίποτα. Και να αφήσεις περίπου 1 με 2 χιλιοστά νερού. Όχι παραπάνω. Τέλεια. Θες να αφήσεις λίγο νεράκι μέσα, ίσα ίσα. Επιστρέφουμε στο μάτι. Σε αυτό το σημείο βάζεις τα μακαρόνια πάνω από το μάτι και βάζεις περίπου, ουσιαστικά θέλεις να καλύψεις την κατάσταση εδώ πέρα με τη γέμισή σου. Αν βάλεις λίγο παραπάνω, λίγο λιγότερο, δεν τρέχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Μπορείς να συμπληρώσεις απλά στο πιάτο σου. Ναι. Ναι, εμείς νομίζω η δόση που έχουμε είναι για 2, ουσιαστικά για 2 πακέτα μακαρόνια. Αλλά θα φας και θα φας αρχοντικά σε αυτά τα 2 πιάτα μακαρόνια. Τι θέλεις να κάνεις τώρα? Είσαι εδώ. Αυτή τη στιγμή θέλεις ελαφρώς να τσιγαριστεί. Για ένα περίπου με 2 λεπτά ανακατεύοντας, να πάρει τη γεύση της σάλτσα σόγιας, να εξαρμιστούν τα τελευταία υγρά και να μαγειρευτεί αυτό το 1 με 2 λεπτά περισσότερο το μακαρόνι. Αν δεις ότι χρειάζεσαι περισσότερη γέμιση, απλά βάλε περισσότερη γέμιση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην σου κολλήσουν τα μακαρόνια, οπότε σε αυτή την περίπτωση, σε αυτό το σημείο, ανακάτευε συνέχεια. Αυτή τη στιγμή θα δεις, ότι το φαγητό σου μυρίζει υπέροχα. Αν δεν μυρίζει υπέροχα και αν δεν σου αρέσει, δεν ξέρω, κάτι τρέχει με σένα. Το λέω με αγάπη, αστειεύομαι. Αλλά είναι ειλικρινά πάρα πολύ νόστιμο. Αυτό που θα πρέπει να προσέξεις, πέραν του να μην σου καεί το φαγητό, πρέπει να έχεις στο νου σου ότι η σάλτσα σόγιας έχει αλάτι. Επέλεξε τη σάλτσα σόγιας που έχει λιγότερο αλάτι και βάλε λιγότερο αλάτι, θα έλεγα εγώ. Αυτό νομίζω είναι το πιο εύκολο από τη σάλτσα σόγιας, γιατί με τη σάλτσα σόγιας ξέρεις, είναι σε υγρή μορφή, δεν ξέρεις πόσο βάζεις
Και για να μην φας κάτι το οποίο ξέρεις, θα θυμίζει θάλασσα, είναι καλύτερα να βάλεις λιγότερο. Λοιπόν, αυτό είναι η διαδικασία. Θέλεις 2-3 λεπτάκια ανακάτεμα και μόλις είναι έτοιμο θα σου δείξω, θα το σερβίρω και θα σου δείξω τι έχουμε ακριβώς φτιάξει. Σε αυτό το σημείο έχει έρθει η στιγμή που περίμενες. Ναι. Τσακ. Ξαναλέω, αυτό είναι τελείως up to you το πόσο θέλεις να βάλεις. Κάλλιστα μπορεί να γίνει και για ένα πακέτο μακαρόνια. Κάλλιστα μπορεί να γίνει και για παραπάνω από ένα πακέτο μακαρόνια. Είναι εύκολο, είναι νόστιμο και ουσιαστικά το μόνο που θέλεις να κάνεις είναι να κόψεις στην αρχή τα υλικά σου. Αυτό ακριβώς είναι το αποτέλεσμα. Τέλειο. Μπορείς να ψιλοκόψεις λίγο πιπέρι ακριβώς από πάνω και να το δοκιμάσεις. Πάμε να το δοκιμάσουμε έξω. Πρόσεξε να δεις. Έχεις παντού τόφου, έχεις παντού μανιτάρι. Αν δεν έχεις παντού τόφου ή μανιτάρι, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να συμπληρώσεις από τη μίξη σου ή να μάθεις ότι άλλη φορά πρέπει να βάζεις περισσότερο. Κανένα πρόβλημα. Πάμε να δοκιμάσουμε τι ακριβώς έχουμε φτιάξει. Αυτή τη στιγμή πεινάω υπερβολικά, μου τρέχουν τα σάλια, έτσι. Το τελευταίο κομμάτι είναι το κλειδί της υπόθεσης. Είναι αυτό που κάνει το μακαρόνι να έχει αυτή τη γεύση μανιταριού, τόφου, κρεμμυδιού, σκόρδου και από πιπέρι. Είναι πάρα πολύ νόστιμο και μπορώ να σου πω ότι είναι πάρα πολύ γευστικό. Θέλω να πετύχω μανιτάρι. Πρέπει να δοκιμάσω και μανιτάρι και τόφου σε μία. Όταν τρως το μανιτάρι και ένα μπαμ και έχεις συνδυασμό γεύσεων. Τόφου. Τα κομματάκια του τόφου δίνουν αυτή την ωραία εφή την οποία έχει γεύση μέσα και επίστρεψε με όταν ξεκινήσεις να τα τρως αυτά θα πεις μα θα ήθελα να είναι και λίγο πιο φθηνό το τόφου να μπορώ να φάω περισσότερο. Το μανιτάρι δεν το συζητάω. Το κάνεις γεύμα, το τρως ως έχει. Είναι on point. Αν θα έκανα κάτι καλύτερο, εγώ προσωπικά θα το έβαζα λίγο περισσότερο αλάτι για μένα. Εσύ που δεν το έχεις ξαναφτιάξει και αν είναι η πρώτη σου φορά, είναι σως να το δοκιμάσεις. Με λίγο λιγότερο γιατί πάντα το μπορείς να σε πληρώσεις, δεν μπορείς να αφαιρέσεις. Και είναι κρίμα να βάλεις τόσο ωραία συστατικά μέσα και να τα κάνεις, ξαναλέω, θάλασσα. Με όλη τη σημασία της λέξης. Λοιπόν, αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις την εγγραφή σου. Βρες μου στο Instagram @theveganskunk και πρέπει να έχουν πάρτι από πίσω μου. Και μοιράσου με κάποιον αυτό το βίντεο με τον οποίο πιστεύεις ότι θα τον βοηθήσει, θα τον πάει παρακάτω, θα του δείξει μια ωραία και εύκολη στέγη την οποία θα μπορεί να φτιάξει οποιαδήποτε ώρα και στιγμή. Επίσης, βρες περισσότερες vegan συνταγές στην περιγραφή του βίντεο μου. Η μεθεπόμενη, νομίζω Δευτέρα, Τρίτη θα το δεις, Τρίτη το πιθανότερο, θα δεις ένα απίστευτο βίντεο με ένα πάρα πολύ εύκολο, πολύ νόστιμο, δοκιμασμένο και vegan γλυκό. Εννοείται. Οπότε, stay tuned for that, χτύπα το καμπανάκι για να βλέπεις αντίστοιχες ειδοποιήσεις. Bye bye. Τελευταίο πράγμα, βρες την εφαρμογή A Billion Veg για κάθε review κάνουν δωρεά σε καταφύγια ζώων, βοηθάνε την μόρφωση παιδιών, είναι απόλυτα δωρεάν για εσένα. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να κάνεις review σε vegan φαγητά που αγοράσεις απ' έξω ή vegan προϊόντα, το οποίο μπορεί να είναι από μακαρόνια μέχρι βρασμένα κάστανα που αγοράσεις συσκευασμένα. Πάρα πολύ εύκολο, πάρα πολύ γρήγορο, δεν παίρνει παραπάνω από 2 με 3 λεπτά. Την Τετάρτη που μας έρχεται θα έχουμε ένα αντίστοιχο live stream, συγκεκριμένα, περισσότερες λεπτομέρειες, ξαναλέω, στο live stream για να δεις τι μπορείς να κάνεις, τι μπορείς να βάλεις και πόσο εύκολο είναι, πώς μπορείς να αλλάξεις τον κόσμο μόνο και μόνο με την γνώμη σου. Φτάσεις μέχρι το τέλος του βίντεο. Κάνε εγγραφή στο κανάλι και πατά το notification bell για να παίρνεις ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω βίντεο. Μπορείς να με ακολουθήσεις στα social media από κάτω και μπορείς να υποστηρίξεις το κανάλι μου στο Patreon. Μέχρι την επόμενη φορά, είναι η αλλαγή που θέλεις να δεις.